Και φίλοι, χαίρετε, καλημέρα από τα δικαστήρια Σεντού Ευελπίδων, όπου πραγματικά έγινε κάτι πρωτόγνωρο. Απείλησαν άνθρωπο, απείλησαν εμένα, ακριβώς έξω από την αίθουσα που γίνεται η δίκη για την Κιβωτό του κόσμου. Έρχεται δηλαδή μια κυρία Βαρελά, υπεύθυνη επικοινωνίας πρώην της Κιβωτού, η οποία συνόδευε τους Γκούμα και Κιαμίλ και μαθαίνει τους δικηγόρους τους και με απειλεί, λέγοντάς μου ότι αν συνεχίσεις, λέει, αυτά που κάνεις, θα σου κάνω αγωγή και μήνυση κτλ. Δηλαδή μια απόπειρα φήμωσης. Όποιος θέλει να κάνει αγωγή και μήνυση για κάτι, κάνει απευθείας. Η απειλή συνιστά απλά απόπειρα φήμωσης. Δεν είναι εξώδικη διαμαρτυρία. Είναι ξεκάθαρο ότι θέλουν ο τύπος να μην τους κριτικάρει και να μην είναι αντικειμενικός. Είναι απίστευτο αυτό το πράγμα. Μέσα στα δικαστήρια αυτή η συμπεριφορά, και βεβαίως να με κοιτάνε και εκεί η συνοδεία τους με έναν τρόπο απειλητικό, να μου κάνουν και νοήματα και χειρονομίες. Λοιπόν, όποιος θέλει, πάμε στα δικαστήρια. Αυτές οι απειλές δεν περνάνε. Ούτε εκβιασμοί, ούτε φήμωση θα υπάρχει με αυτή την ιστορία. Έτσι.